Τώρα λοιπόν αυτό, η δεύτερη μέρα καταγραφής, αυτό δεν μπορώ να μην το κάνω τώρα. Έλεγα σήμερα δεν θα κάνω κανένα βίντεο. Λέω δεύτερη μέρα κιόλας, αλλά περνάω από εδώ τώρα περπατώντας στην Πάτρα, στη Μαρίνα και βλέπω αυτή την κατάσταση. Αυτή που καταγράφω, δεν ξέρω αν φαίνεται τίποτα, είναι η κατάσταση σε αυτό το σημείο. Κατά τη γνώμη μου, εντάξει, εγώ που έχω μεγαλώσει αρκετά χρόνια εδώ και μεγαλώνουν και τα παιδιά μου εδώ, είναι από τα ωραιότερα σημεία της Πάτρας. Είναι η Μαρίνα. Εδώ κοιτάξτε. Εδώ πλένονται, λούζονται. Πλένονται, λούζονται εδώ, στην εξέδρα, που δεν έχω κανένα πρόβλημα, αλλά ξέρω εγώ έτσι ένα ερωτηματικό θέτω. Κοιτάξτε εδώ πέρα μέρος, δηλαδή δεν ξέρω, στον εαυτό μου λέω να κοιτάξει. Δεν λέω και σε κανέναν άλλο να κοιτάξει, εγώ μόνη μου τα λούζω με αυτά κάθε μέρα, όποτε τυχαίνει να βγω λίγο, να πάρω λίγο αέρα. Εδώ, σε αυτό το σημείο. Εντάξει. Το μόνο που έκανα εγώ τώρα εδώ είναι με τα ακουστικά μου, να πάρω λίγο τον αέρα μου, να περπατήσω, να πω τα λόγια μου, γιατί είμαι σε πρόβες και φρίκαρα, πραγματικά. Αυτό. Το σημείο αυτό ήταν παρατημένο. Είναι παρατημένο εδώ και... δεν θυμάμαι. Νομίζω πρέπει να έχει 13 χρόνια, 12, 14, κάπου εκεί. Και τώρα, εντάξει, γιατί όχι, άμα είναι κάτι εντελώς παρατημένο και δεν ενδιαφέρεται κανείς και είναι σε αυτή την κατάσταση, γιατί να μην καταληφθεί και από κάποιους που έχουν ανάγκη να μείνουν μέσα, να μου πεις αυτό. Δεν ξέρω. Εγώ πραγματικά είμαι σε ένα σημείο 0, αλήθεια, στη ζωή μου. Έχω φτάσει, πείτε το κρίση μέσης ηλικίας. Δεν βγάζω άκρη, δηλαδή νόμιζα ότι έβγαζα άκρη, τώρα είμαι στο σημείο που δεν βγάζω άκρη, πρέπει να τα σκεφτώ όλα από την αρχή. Δεν καταλαβαίνω, διαφωτίστε με, είμαι λες και βγήκα από τα αυγό πραγματικά. Τώρα βγήκα από τα αυγό και δεν ξέρω αν θα βγω. Ευχαριστώ, γεια σας.